Κάτι πρέπει να γίνει. Άμεσα. Τώρα. I just bought a fucking bed. I can't believe this. Λοιπόν, πολύ πιθανώς όταν βλέπεις αυτό το βίντεο εγώ να είμαι κάπου στη Λισαβόνα και πολύ πιθανόν να βγάζω ωραίες λήψεις για το βίντεο που θα φτιάξω από εκεί πέρα, το οποίο ελπίζω να σας αρέσει πολύ, γι' αυτό κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην το χάσετε. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε πρόοδο στον νόμο μου, ξεκινάμε σιγά σιγά την ενδυνάμωση, την βαρετή ενδυνάμωση. Ο γιατρός μου είπε ότι πάμε πάρα πολύ καλά, έχει δέσει όμως, οι σύνδεσμοι που κόπηκαν αρχίζουν, φτιάχνουν και γίνονται πάλι ένα. Οπότε να αναμένετε βίντεο καλλιτεχνικής γυμναστικής σε περίπου 1 με 1,5 μήνα. Ανυπομονώ, παιδιά, ανυπομονώ τόσο πολύ. Απλά γενικά το να γίνω ξανά πάλι δραστήριος. Η αλήθεια είναι ότι έχω εντυπωσιαστεί με το πόσο γρήγορα έχω συνέλθει σε σχέση με το τι έπαθα. Αυτό είναι ένα καλό παράδειγμα του όταν έχεις κάνει μια καλή βάση, μια καλή δουλειά. Το σώμα σου δεν χάνει την ικανότητα να επαναπροσαρμόζεται, όπως και ο μυς δεν ξεχνάει αυτά που έχει μάθει. Και το ίδιο θα δείτε, ας πούμε, παρόλο που έχω τροφήσει πάρα πολύ τώρα, το πόσο γρήγορα θα επανέλθει πάλι ο μυς, καθώς έχουμε αυτό που λέμε μυϊκή μνήμη. Έτσι. Οπότε, αυτά. Σαμπρέλα, βλέπετε, παιδιά, έχει αρκετά μεγάλη συναισθηματική αξία για μένα. Γιατί είναι το ποδήλατο το οποίο το έφτιαξα από το μηδέν. Το έκανα customize, δηλαδή από το μηδέν στην ουσία, αγόρασα υλικά και όλα αυτά τα χρήματα τα πήρα από την πρώτη μου δουλειά. Η πρώτη δουλειά που επέλεξα να κάνω, που δούλεψα, ήταν πρώτη λυκείου νομίζω και μου είχε πει στο μυαλό πολύ έντονο ότι ήθελα αυτό το φιξάκι, τότε ήταν πολύ στη μόδα. Και λέω, θέλω και εγώ φιξάκι και θέλω να το κάνω όπως θέλω εγώ. Και έτσι αποφάσισα, βρήκα δουλειά και για περίπου 4 μήνες μάζευα λεφτά. Μάζεψα. Τα έβαζα όλα σε ένα σιρτάρι, δεν χαλούσα, παιδιά, ούτε 1 ευρώ αν δεν υπήρχε λόγος. Και εν τέλει τα μάζεψα, ας πούμε, και από τότε γενικά ποτέ δεν ήμουν να αγοράζω συνέχεια καινούρια υλικά, αγαθά, καινούρια κινητά, να είμαι μέσα στη μόδα, καινούρια ρούχα από εδώ και από εκεί. Προτιμώ 1000 φορές να τα επενδύω σε πράγματα, ας πούμε, να τα επενδύσω άμεσα στο μέλλον σε πράγματα τα οποία εκτιμάω και θέλω. Όπως τώρα, ας πούμε, μετά από λεφτά θέλω να πάρω ένα drone, παιδιά, για να πάμε το level αλλού στο περιεχόμενο των βίντεο. Ή μάζω σε λεφτά ήθελα να πάρω ένα βανάκι. Έκανα τα αδύνατα δυνατά. Έτσι. Οπότε, γενικά, όταν πρόσφατα μίλησα με ένα φίλο μου ο οποίος γύρισε από δουλειά, δούλευε σε ζώνη σε νησί και ο τύπος είχε μάζεψε φράγκα, ρε παιδί μου. Και γύρισε, έσκασε 500 ευρώ για να πάρει ένα ρολόι. Και τώρα δεν έχει να φάει, ξέρω εγώ. Και λέω, ρε μαλάκα, πας χαλάς λεφτά σε υλικά αγαθά, ξέρω εγώ. Σκέψου λίγο, σκέψου γενικά, πού επενδύεις τα χρήματά σου. Δεν χρειάζεται να έχεις πολλά, αλλά άμα επιλέξεις να τα επενδύσεις σωστά, μπορείς να κάνεις παπάδες, ρε φίλε. Και έτσι λοιπόν. Πήρα αφορμή λίγο το ότι θέλω να φτιάξω το ποδήλατο, γιατί τώρα που έγινε το χέρι μου θέλω να κάνω καμιά βόλτα, να αρχίσει να κουνιέμαι λίγο, να ξεσά. Έτοιμο! Yes! Έτοιμη για βολτάδα! Πριν όμως πάμε πολύ μακριά, έχω μια πρόταση, έχω μια ερώτηση βασικά να σας κάνω. Γιατί πάρα πολλά από τα άτομα τα οποία με γνωρίζετε από κοντά ή μου έχετε στείλει μηνύματα, πολλοί με ρωτάτε για αυτό εδώ το κόψιμο. Το βλέπετε? Το οποίο έχει μεγάλη συναισθηματική αξία για μένα και από εκεί αντλώ όλη μου τη θετική ενέργεια. Όλα απλά σέμπο είναι, έτσι. Οτιδήποτε πιστεύουμε μπορεί να έχει και αντίκτυπο. Και απλά σκεφτόμουν να κάνουμε κάτι διαφορετικό για αυτό το κανάλι. Πάρα πολλοί που λένε μπλουζάκια, έχουν το merch τους κτλ. Το οποίο στοχεύω και εγώ να το κάνω κάποια στιγμή αργότερα, δεν ξέρω πότε. Αλλά σκεφτόμουν να φτιάξω για εκλεκτά άτομα, για αυτούς που θέλουν και το εκτιμούν πραγματικά, να φτιάξω μία 15αριά, ξέρω εγώ, συλλεκτικά τέτοια κομμάτια και έτσι θα είμαστε οι μόνοι σε όλη την Ελλάδα. Jonathan, Tribe, Κολιέ, θετική ενέργεια. Οπότε αν σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο μπορείτε να μου στείλετε inbox στο Instagram για παραπάνω πληροφορίες. Τίποτα, μία ιδέα είναι, τη ρίχνω και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μου στείλει. Κάτσε να το κάνω και μία στροφή 360 μοίρες. Λοιπόν, είναι έτσι. Είναι σαν μαγικό, παιδιά. Βλέπετε. Έτσι. Ουπ. Πολύ ιδιαίτερο. Δεν ξέρω. I love it. Πάμε βόλτα.
Δεν με θέλει ρε φίλε, δεν με θέλει. Εκτός και αν... Έχεις τίποτα σχέδια... Κάτσε ρε, σου μιλάω ρε, κάτσε κάτω. Έχεις τίποτα σχέδια τώρα εδώ πέρα, έχεις κανένα ραντεβού, κάνα γκομενάκι να δεις? Γιατί θα ήθελα τη βοήθειά σου. Οκ, αυτό το εκλαμβάνω ως ναι. Η πρώτη του κίνηση, ρε, μόλις φτάσαμε.